Όχι, ενοχλήσαμε τον Μπουτάρη που είναι αρεστός των Εβραίων και δεν μπορεί να ταλαιπωρείται ο Μπουτάρης. Έτσι, ο Μπουτάρης μπορεί να λέει ό,τι θέλει, να κάνει εκπομπές μέσα από πορνεία, να βρίζει όποιον θέλει, να λέει ότι τον καμένο δεν τον γουστάρω το χοντρό και άμα το δω κρεμασμένο δεν κόβω το σκηνή. Θέλει ξύλο ο Πατριάρχη, όπως τον λένε, ο Μητροπολίτης Πειραιός και χίλια μύρια άλλα. Πιέστηκαν, έσφαξε ο Κεμάλ τους πόντιους Έλληνες. Αυτά όλα μπορεί να τα λέει ο Μπουτάρης, γιατί φοράει το καπελάκι. Εμείς δεν φοράμε καπελάκι και επειδή δεν φοράμε καπελάκι, δεν μπορούμε να λέμε. Πρέπει να μας επιτίθενται όλοι, έτσι. Ποιος είπε να τον δίνουν αυτό το φουκαρά το γέρο? Ποιος είπε να τον δίνουν? Ποιος και να τον έβλεπα να τον δέρνουν, οποιοδήποτε θα πήγαινε να τον προστατεύσει. Ένας άνθρωπος 90 χρονών, ο οποίος έχει ταραγμένο νου. Όταν έδινε τις συνεντεύξεις μέσα από τα μπουρδέλα ήταν καλά, ε. Ή μήπως δεν πρέπει να τα λέμε ούτε αυτά? Έχει προσβάλει τη Θεσσαλονίκη αυτός ο άνθρωπος. Την έχει προσβάλει βάναυσα. Και θέλω να δω το αποτέλεσμα αυτού του λαού εκεί πάνω, τι θα κάνει στις επόμενες εκλογές. Είμαι περίεργος να το δω. Αλλά καπελάκι είναι αυτό στο κεφάλι. Όποιος το φοράει το καπελάκι, τον ηρωοποιούν εκείνοι. Εγώ θα μιλάω για την πατρίδα μου.